Βρισκόμαστε στην τελευταία περίοδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Στο χωριό του Μούδρου της Λίμνου στην Ελλάδα, στις 30 Οκτωβρίου 1918, υπεγράφει ανακοχή μεταξύ των συμμάχων και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δίνοντας τέλος στο πόλεμο στο νοτιοανατολικό μέτωπο. Η ανακοχή δεν προέβλεπε μια ολοκληρωτική κατοχή εις βάρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά έδινε το ελεύθερο στους συμμάχους να πάρουν μέρη ζωτικής σημασίας. Έτσι, οι Βρετανοί, οι Ιταλοί και οι Γάλλοι άρχισαν να αποβιβάζουν στρατό στις ακτές της Ανατολίας, παίρνοντας μέρη στρατηγικής σημασίας και χαράζοντας τις δικές τους ζώνες κατοχής. Στο Οθωμανικό κράτος, ήδη από το 1915 επικρατούσε χάος, το οποίο επιδεινώθηκε από τη φτώχεια και τις διαμάχες μεταξύ εθνοτικών και θρησκευτικών ομάδων, ιδιαίτερα μεταξύ μουσουλμάνων Τούρκων και χριστιανών Ελλήνων και Αρμενίων. Μια κατάσταση που δυσκόλεψε πιο πολύ την προσπάθεια των συμμάχων για συνοχή και συγκρότηση στην άναρχη περιοχή της Μικράς Ασίας. Όλα αυτά τα γεγονότα έπαιξαν πολύ σημαντικό ρόλο στο να οθήσουν την πολιτική του Ελευθέριου Βενιζέλου για την επέκταση των ελληνικών συνόρων. Στις 11 Νοεμβρίου του 1918 λήγει οριστικά ο Α Παγκόσμιος Πόλεμος, βρίσκοντας την Ελλάδα στον πλευρό των νικητών συμμάχων της Αντάντ. Με τις κεντρικές δυνάμεις να έχουν ιτηθεί, ανάμεσά τους βρίσκονταν και η Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία και η ίδια κλήθηκε να πληρώσει το τίμημα της ήττας. Η Ελλάδα γενικά είχε εισέλθει στον πόλεμο πολύ αργά και ήταν πολιτικά διχασμένη από το 1910 σε αυτούς που υποστήριζαν τον Βενιζέλο και τα σχέδιά του για εδαφική επέκταση και σε αυτούς που υποστήριζαν τον βασιλιά Κωνσταντίνο που είχε εξοριστεί και ήθελαν η Ελλάδα να παραμείνει ουδέτερη στο πόλεμο. Ο Βενιζέλος μεταξύ Οκτωβρίου και Νοεμβρίου του 1918 πέρασε το χρόνο του στο Παρίσι και στο Λονδίνο σχεδιάζοντας τις διεκδικήσεις της Ελλάδας. Στις 3 Φεβρουαρίου του 1919 παρουσίασε τις ελληνικές διεκδικήσεις, επέκταση των συνόρων στη Θράκη, την προσάρτηση ελληνικών νησιών στο Αιγαίο Πέλαγος, των νησιών Ήμβρου και Τενέδου, την προσάρτηση της Βορείου Υπήρου στη Νότια Αλβανία και την προσάρτηση της δυτικής ακτής της Μικράς Ασίας. Τόσο για τον Βενιζέλο όσο και για πολλούς ακόμα Έλληνες, το έτος 1919 αποτέλεσε μια ιστορική και ένδοξη περίοδο για την Ελλάδα. Η Ελλάδα αναδύθηκε από τον πόλεμο πολύ εδαφικά εκτεταμένη. Έτσι δημιουργήθηκαν φιλοδοξίες ώστε επιτέλους είχε έρθει η ώρα της μεγάλης ιδέας. Μιας ιδέας η οποία συνιστούσε μια μεγαλύτερη Ελλάδα που εκτείνονταν από τα Βαλκάνια μέχρι τα βάθη της Μικράς Ασίας, συμπεριλαμβάνοντας εδαφικές εκτάσεις που ανήκαν τόσο στην αρχαία Ελλάδα όσο και στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Και στην ουσία υπήρχε και μια μεγάλη μειονότητα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία σε αυτές τις περιοχές που μιλούσε την ελληνική γλώσσα και ιδιαίτερα στα μικρασιατικά παράλια. Στις 15 Μαΐου του 1919, σύμφωνα με την επικείμενη συνθήκη των Σευρών, διατάσσεται η απόβαση ελληνικών στρατευμάτων στη Μικρά Ασία με σκοπό τη διατήρηση του νόμου και της τάξης στην πόλη της Σμύρνης και στην περιοχή γύρω από αυτήν. Με δημοψήφισμα μετά από 5 χρόνια, οι κάτοικοι της θα αποφάσισαν εάν η πόλη θα περνούσε στην Ελλάδα ή θα παρέμενε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το 1920 υπογράφηκε η Συνθήκη των Σευρών. Σύμφωνα με αυτή, παραχωρούνταν στην Ελλάδα εδαφικές εκτάσεις από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και συγκεκριμένα η Δυτική και Ανατολική Θράκη, τα νησιά Ήμβρου και της Τενέδου, καθώς και η διοίκηση της περιοχής της Σμύρνης. Η Συμφωνία των Σευρών που υπεγράφει αποτέλεσε τη μεγαλύτερη διπλωματική επιτυχία του Ελευθέριου Βενιζέλου και κατ' επέκταση της Ελλάδας σε διεθνές επίπεδο, την οποία όμως δεν επικύρωσε επίσημα σχεδόν καμία από τις πλευρές που την υπέγραψαν και την οποία ουδέποτε αναγνώρισε ο Μουσταφά Κεμάλ. Οι Νεότουρκοι, με επικεφαλή στον στρατιωτικό και πολιτικό Μουσταφά Κεμάλ, δεν αναγνώρισαν ποτέ τη συνθήκη αυτή και άρχισαν να προετοιμάζονται για πόλεμο ώστε να αντιμετωπίσουν τους Έλληνες και τους συμμάχους της και να αντισταθούν στην τριπλή κατοχή. Συγχρόνως και με όλες τις εξελίξεις αυτές, στο Οθωμανικό κράτος επικρατούσαν εμφύλιες διαμάχες μεταξύ των Τούρκων που υποστήριζαν τον Σουλτάνο και των Τούρκων εθνικιστών που υποστήριζαν τον Κεμάλ. Η παρουσία και η συνεχής ενίσχυση του κεμαλικού κινήματος δημιουργούσαν ανησυχίες στους συμμάχους που τους ανάγκασαν να διατάξουν τη μεγαλύτερη διεύρυνση της ελληνικής ζώνης στη Μικρά Ασία.
Έτσι, τον Ιούλιο του 1920, ο ελληνικός στρατός προήλασε σε βάθος 150 χιλιόμετρων μέχρι τη γραμμή Πάνορμος, Προύσα, Ουσάκ. Τον Οκτώβριο του 1920 πεθαίνει ο βασιλιάς Αλέξανδρος σε ηλικία 27 ετών από το δάγκωμα ενός πυθίκου που είχε ως κατοικίδιο. Ο Αλέξανδρος, στα χρόνια του ως βασιλιάς, μέσα στο πολιτικό διχασμό που μαστίγωνε τον ελληνικό λαό, είχε δημιουργήσει γέφυρες συνεργασίας με το Βενιζέλο. Ο θάνατος του όμως είχε ως αποτέλεσμα να τεθεί το ζήτημα για την επιστροφή του εξόριστου βασιλιά Κωνσταντίνου, κίνηση με την οποία οι μεγάλες δυνάμεις ήταν αντίθετες και ενδεχόμενη επιστροφή του θα διέκοπτε κάθε γέφυρα υποστήριξης με την Ελλάδα. Οι εκλογές του Νοεμβρίου του 1920 δεν ήταν ευνοϊκές για τον Βενιζέλο και έτσι ανοίχτηκε ο δρόμος για την επιστροφή του βασιλιά Κωνσταντίνου στην Ελλάδα. Αυτό το γεγονός έδωσε το κατάλληλο πρόσχημα στη Γαλλία και στην Ιταλία να αποδεσμευτούν από τη συνθήκη των Σευρών και να αναπτύξουν επαφές με το Κεμάλ προκειμένου να εξασφαλίσουν τα συμφέροντά τους. Οι Τούρκοι εθνικιστές είχαν αναπτύξει και άμεσες σχέσεις με την τότε νέα Σοβιετική Ένωση, η οποία βοήθησε το κεμαλικό στρατό στον πολεμικό τους αγώνα, παρέχοντάς τους πολεμικό υλικό. Την περίοδο 1919 και 1921, οι Έλληνες στρατιώτες έδωσαν σκληρές μάχες με τους Τούρκους ατάκτους, γνωστούς και ως τσέτες. Παρά το σκληρό ανταρτοπόλεμο που υπήρξε, κατόρθωσαν να καταλάβουν μια σειρά από πόλεις στις οποίες κατοικούσαν ελληνικής καταγωγής πληθυσμοί. Οι Τούρκοι αναγκάζονταν να οπισθοχωρούν συνεχώς. Τον Μάρτιο του 1921 αποφασίζεται στο ελληνικό αρχηγείο η προέλαση του ελληνικού στρατού στην Ανατολία. Οι κύριοι στόχοι του ήταν η κατάληψη της Άγκυρας και η καταστροφή του σταθμού ανεφοδιασμού των τουρκικών στρατευμάτων. Στις 10 Μαρτίου του 1921, ο ελληνικός στρατός καταφέρει να καταλάβει τη θέση του Αφιόν Καραχισάρ. Αφού πρώτα κατάλαβε το Αφιόν Καραχισάρ, έφτασε τελικά πρώτου Εσκή Σεχίρ, συναντώντας επίμονη τουρκική αντίσταση. Στη δεύτερη μάχη του Ινωνού, που ξεκίνησε στις 27 Μαρτίου, κατέληξε σε νίκη των τουρκικών δυνάμεων και οι ελληνικές δυνάμεις αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν. Στις 30 Ιουνίου του 1921 εξαπολύθηκε νέα ελληνική γενική επίθεση σε όλο το μέτωπο. Το Α Σώμα εξόρμησε και κατέλαβε την 1η Ιουλίου το Αφιόν Καραχισάρ. Στις 4 Ιουλίου το Β Σώμα κατέλαβε την Κιουτάχια και 2 μέρες αργότερα το Γ Σώμα στρατού, δίνοντας σφοδρή μάχη, κατέλαβε το Εσκή Σεχίρ. Έτσι ο ελληνικός στρατός καταφέρει να σχηματίσει μια αμυντική γραμμή γύρω από τις θέσεις αυτές για να επιτευχθεί μελλοντικά η περικύκλωση του τουρκικού στρατού και να καταληφθεί η Άγκυρα. Την 1η Αυγούστου του 1921 ξεκινάει η μεγάλη προέλαση των ελληνικών στρατευμάτων, αποτελούμενη από συνολικά 9 μεραρχίες μέσω της Αλμυρής ερήμου. Στόχος τους είναι η διάσπαση των αμυντικών ζωνών των Τούρκων και η διάβαση του ποταμού Σαγκάριου, ο οποίος χώριζε τις ελληνικές θέσεις από την Άγκυρα. Εκεί, στην κρίσιμη μάχη που ακολούθησε από τις 11 Αυγούστου του 1921, ο ελληνικός στρατός διέσπασε τις 2 πρώτες αμυντικές ζώνες των Τούρκων, αλλά όχι την τρίτη. Έτσι, αναγκάστηκε να συμπηχθεί σε άμυνα, καθώς οι Τούρκοι προέβαλαν μεγάλη αντίσταση. Διαθέτοντας πολλές μονάδες ιππικού, πραγματοποίησαν πολλές επιθέσεις κατά εφοδιοπομπών, σιδηροδρομικών σταθμών και νοσοκομείων. Οι Έλληνες πλέον βρίσκονταν σε απόσταση αναπνοής από τα προπήλαια της Άγκυρας. Μόλις 40 χιλιόμετρα δρόμος τους χώριζε. Όμως, οι τρομερές απώλειες και τα προβλήματα ανεφοδιασμού προκάλεσαν τελικά να πάρθει απόφαση για σύμπτυξη της στρατιάς στην περιοχή Εσκή Σεχίρ, Κιουτάχια, Αφιόν Καραχισάρ. Η αποτυχία του αντικειμενικού σκοπού της καθόρισε τις τραγικές εξελίξεις του επόμενου έτους. Ο ελληνικός στρατός έχει πλέον εγκατασταθεί σε ενεργητική άμυνα γύρω από το Εσκή Σεχίρ, Κιουτάχια, Αφιόν Καραχισάρ. Η κατάσταση αυτή διήρκησε για έναν ολόκληρο χρόνο. Μέσα στο χρονικό αυτό διάστημα γίνονταν συνεχώς διαπραγματεύσεις ειρήνης από την πλευρά της Ελλάδας, με τους Τούρκους να τις απορρίπτουν συνεχώς προκειμένου να κερδίζουν χρόνο και να αναδιοργανώνονται.
Η καθήλωση και η πλήρη αδράνεια του ελληνικού στρατού και η μη προέλασή του ενθάρρυναν το Κεμάλ να παραμείνει στην Άγκυρα, όπου ήταν έτοιμος να εγκαταλείψει και να οπισθοχωρήσει και να κερδίσει χρόνο για την ανασύνταξη και τον εφοδιασμό των τουρκικών δυνάμεων. Το μέτωπο γενικά είχε σοβαρότατο μειονέκτημα στο μεγάλο ανάπτυγμά του. Οι μεραρχίες δεν μπορούσαν να αλληλοκαλύψουν η μία την άλλη. Η απόσταση από τη Σμύρνη ήταν πάνω από 400 χιλιόμετρα. Οι γραμμές συγκοινωνιών, επικοινωνιών και ανεφοδιασμού ήταν εκτεθειμένες. Ο ελληνικός στρατός κατήχε μια περιοχή 80.700 χιλιόμετρων. Η αμυντική οργάνωση του μετώπου ήταν ημιτελής και υπήρχαν πολλά ευάλωτα σημεία. Η κυβέρνηση διέρεε ότι η εκστρατεία δεν μπορούσε να συνεχιστεί για οικονομικούς λόγους. Τον Μάρτιο του 1922 η οικονομία της Ελλάδας καταρρέει. Για να μπορέσει τώρα όμως η κυβέρνηση να βρει τα απαραίτητα χρήματα για τη στήριξη της εκστρατείας, αναγκάστηκε να προβεί σε διχοτόμηση του χαρτονομίσματος. Το χαρτονόμισμα κόπηκε στα δύο. Το ένα κομμάτι δόθηκε στην κυβέρνηση ως εσωτερικό δάνειο, ενώ το άλλο κυκλοφορούσε στην αγορά με το 50% της αξίας του. Με αυτόν τον τρόπο εξοικονομήθηκε ένα μεγάλο ποσό χρημάτων. Αν και η κυβέρνηση είχε συγκεντρώσει το απαραίτητο ποσό χρημάτων για την αγορά πολεμικού υλικού, αυτό δεν αρκούσε, γιατί οι μεγάλες δυνάμεις είχαν κλείσει τις γέφυρες υποστήριξης με την Ελλάδα. Η μεγάλη ανάπτυξη των ελληνικών γραμμών που εκτείνονταν σε μια τεράστια απόσταση, χωρίς να είναι δυνατή η απαραίτητη αλληλοκάλυψη των τμήματων, η εξάντληση των στρατιωτών από την πολύχρονη παραμονή του στο μέτωπο μέσα σε ένα εχθρικό περιβάλλον και ενδυνάμωση του αντιπάλου, οδήγησαν στη διάρρηξη του μετώπου και στην οπισθοχώρηση. Στις 13 Αυγούστου το 1922 εκδηλώθηκε μαζική τουρκική επίθεση σε όλη την έκταση του μετώπου. Οι μάχες είναι σφοδρότατες. Μετά από μεγάλη αντίσταση, την 14η Αυγούστου εγκαταλείπεται το Αφιόν Καραχισάρ. Η υποχώρηση όμως δεν έγινε στο απαιτούμενο βάθος ώστε να αναπαυθούν οι δυνάμεις και να καταστούν και πάλι αξιόμαχες. Μαζί με το στρατό έφυγαν πανικόβλητοι και χιλιάδες άμαχοι. Η διάλυση του ηθικού, η έλλειψη τροφίμων και πολεμοφοδίων και κυρίως η διοικητική ανικανότητα παρέλυαν κάθε βούληση αντίστασης και ενίσχυαν τα αισθήματα φυγής. Ο ελληνικός στρατός ετράπη σε πλήρη αταξία. Μερικές ομάδες Ελλήνων στρατιωτών, μέσα στην απελπισία, τον φόβο και την εξάντληση που τους περιέβαλαν, κατά την υποχώρησή τους άρχισαν να πλιατσικολογούν τουρκικά χωριά, καθώς η οργάνωση πολιτοφυλακών ήταν πλέον αδύνατη. Όμως οι πράξεις αυτές δεν συγκρίνονταν με το βαθμό αυτών που είχαν προηγηθεί σε βάρος του ελληνικού πληθυσμού από τους Τούρκους. Βιοπραγίες, καταδιώξεις και σφαγές είχαν προηγηθεί την προηγούμενη δεκαετία στους χριστιανικούς πληθυσμούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ο πλέον αντικειμενικός σκοπός του Μουσταφά Κεμάλ ήταν η εξαφάνιση του ελληνικού στοιχείου από τη Μικρά Ασία, δηλαδή εθνοκάθαρση στη Τουρκία. Μέχρι και τις 5 Σεπτεμβρίου ο ελληνικός στρατός είχε εγκαταλείψει ολοκληρωτικά τη Μικρά Ασία. Στις 8 Σεπτεμβρίου μπαίνουν οι πρώτοι Τούρκοι στρατιώτες στην πόλη της Σμύρνης. Οι νικητές προέβησαν σε βιοπραγίες και ομότητες εις βάρος του χριστιανικού πληθυσμού όλης της Μικράς Ασίας. Άρχισαν οι φόνοι, οι σφαγές, οι πυρπολίσεις και εμπρισμοί των χριστιανικών συνοικιών της πόλης. Σε όλη τη μικρασιατική παραλία εκτηρίζονταν σκηνές αλλοφροσύνης και σφαγής. Το αποτέλεσμα ήταν η σφαγή 1.000.000 Μικρασιατών Ελλήνων και ο ξεριζωμός 1,5 εκατομμυρίων Μικρασιατών Ελλήνων, οι οποίοι κατέφυγαν ως πρόσφυγες στην Ελλάδα. Στις 11 Σεπτεμβρίου το 1922 η εξουσία καταλαμβάνεται από τις τάξεις του στρατού υπό τον στρατηγό Νικόλαο Πλαστήρα. Σχηματίζεται έτσι μια νέα κυβέρνηση, η οποία εκδίδει νέο διάταγμα με το οποίο δημιουργόταν κριτική επιτροπή που θα διερευνούσε τους πολιτικούς που κυβέρνησαν την Ελλάδα μετά το 1920 και έκτακτο στρατοδικείο. Τελικώς, αν και η αρχική κατηγορούμενη πολιτική ήταν 8, το δικαστήριο καταδίκασε μόνο τους 6 από αυτούς με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας σε θάνατο. Αφού τελείωσαν όλα τα γεγονότα αυτά και ο ελληνικός στρατός είχε κενό στη Μικρά Ασία,
ο Κεμάλ ζητούσε να του δοθεί άμεσα μια πολεμική αποζημίωση για τα όσα συνέβησαν στη Μικρά Ασία. Έτσι, οργανώνεται άμεσα μια μεγάλη και αξιόμαχη στρατιά στη Θράκη υπό τον στρατηγό Θεόδωρο Πάγκαλο, ο οποίος επέμενε να προελάσει μέχρι την Κωνσταντινούπολη. Αυτό όμως απετράπη, καθώς ήταν μια αναποτελεσματική κίνηση από τη μεριά της Ελλάδας. Έτσι, στις 11 Οκτωβρίου του 1922 υπογράφεται η Συνθήκη των Μουδανιών, με την οποία αποσύρονταν ο ελληνικός στρατός από την Ανατολική Θράκη και παραχωρούνταν στο τουρκικό κράτος. Και έτσι είχε τελειώσει επίσημα η Μικρασιατική εκστρατεία.